Σαν σήμερα. 5 Δεκεμβρίου 1496. Η εκδίωξη των Εβραίων και των Μουσουλμάνων από την Πορτογαλία. Η παρουσία των Εβραίων στην Ιβηρική Χερσόνησο χρονολογείται από τον 5ο αιώνα. Τον 8ο αιώνα Άραβες κατέκτησαν τα νότια τμήματα της Ιβηρικής Χερσονήσου, οπότε οι χριστιανοί βασιλείς από τον βορρά επιδόθηκαν σε έναν μακρό πόλεμο για την εκδίωξή τους. Στους πολέμους αυτούς οι χριστιανοί βασιλείς αξιοποίησαν πολλούς Εβραίους ως πράκτορες και διπλωμάτες. Έτσι έως τον 12ο αιώνα διαμορφώθηκαν ισχυρές εβραϊκές κοινότητες στην Πορτογαλία και στην Ισπανία, πρωταγωνιστώντας τη διαμόρφωση της αστικής οικονομίας. Από τις αρχές του 13ου αιώνα η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία άρχισε να πιέζει τους Πορτογάλους βασιλείς για τον περιορισμό των Εβραίων. Το 1391 στην Ιβηρική Χερσόνησο πραγματοποιήθηκε η πρώτη μεγάλη σφαγή των Εβραίων, που έλαβε χώρα στο βασίλειο της Ναβάρας. Το 1483 ακολούθησε νέα μεγάλη εκδίωξη των Εβραίων από την Ανδαλουσία. Πρωτεργάτες αυτών των βιαιοτήτων ήταν οι Ρωμαιοκαθολικοί ιερείς της Ισπανικής Ιεράς Εξέτασης. Το 1492 πραγματοποιήθηκε ο μεγάλος ξεριζωμός των Εβραίων από την Ισπανία. Περίπου 300.000 Εβραίοι εκδιώχθηκαν, περισσότεροι από 200.000 αλλαξοπίστησαν και περίπου 40 με 100.000 παρέμειναν δίχως να ασπαστούν τον χριστιανισμό, οπότε έζησαν κατατρεγμένοι. Αυτή η αντισημιτική δράση προκάλεσε κύματα μεταναστών, από τους οποίους περίπου 100.000, κυρίως από τη Γρανάδα, βρήκαν πρόσκαιρο καταφύγιο στη γειτονική Πορτογαλία. Οι Πορτογάλοι ήταν απρόθυμοι να τους δεχθούν, αλλά ο βασιλιάς Ιωάννης ο δεύτερος ήταν πιο ανεκτικός. Έτσι για να συμβιβάσει την κατάσταση επέβαλε φόρο ανά κεφαλή κάθε εισερχόμενου Εβραίου με τη δυνατότητα παραμονής 8 μηνών. Μετά το πέρας του οκταμήνου, όσοι επέλεγαν να παραμείνουν θα έπρεπε να πληρώσουν ένα νέο φόρο, ιδάλλως θα περιέπιπταν σε καθεστώς δουλείας. Το 1495 νέος βασιλιάς της Πορτογαλίας τεύθηκε ο Μανουήλ ο πρώτος, ο οποίος βρισκόταν σε διαπραγματεύσεις με τον βασιλιά της Ισπανίας Φερδινάνδο τον δεύτερο για να παντρευτεί την κόρη του, την Ινφάντα Ισαβέλα της Αστούριας. Μεταξύ των όρων που έθεσε ο βασιλιάς της Ισπανίας, ήταν και η εκδίωξη όλων των Εβραίων και των Μουσουλμάνων από την Πορτογαλία. Έτσι, σαν σήμερα πριν από 527 χρόνια ο Μανουήλ εξέδωσε ένα διάταγμα σύμφωνα με το οποίο όλοι οι Μουσουλμάνοι και οι Εβραίοι της Πορτογαλίας θα έπρεπε να ασπαστούν τον χριστιανισμό, ιδάλλως εντός 11 μηνών θα έπρεπε να εγκαταλείψουν τη χώρα. Λίγο πριν από τη λήξη της προθεσμίας ο Μανουήλ απαγόρευσε την έξοδο από τη χώρα όλων των Εβραίων, υποχρεώνοντάς τους να βαπτιστούν χριστιανοί. Τότε αρκετοί Εβραίοι αρνήθηκαν να πληρώσουν φόρους σε ένδειξη διαμαρτυρίας, οπότε συνελήφθησαν και μεταφέρθηκαν με πλοία στα νησιά Σάο Τομέ και Πρίνσιπε στα ανοιχτά της δυτικής ακτής της Αφρικής, όπου εγκαταλείφθηκαν στην τύχη τους. Όσοι παρέμειναν, αναγκαστικά βαπτίστηκαν χριστιανοί και τέθηκαν υπό τη στενή παρακολούθηση της Ιεράς Εξέτασης. Οι διώξεις εναντίον των Εβραίων της Πορτογαλίας κορυφώθηκαν με τη σφαγή της Λισαβόνας το 1506 όπου θανατώθηκαν περισσότεροι από 2.000 Εβραίοι. Μετά από τη σφαγή επιτράπηκε σε ορισμένους Εβραίους να φύγουν από τη χώρα, από τους οποίους οι περισσότεροι προτίμησαν να εγκατασταθούν στη Θεσσαλονίκη και την Κωνσταντινούπολη, ενώ κάποιοι άλλοι κατευθύνθηκαν προς το Μαρόκο και την Ολλανδία. Οι διώξεις προς τους Μουσουλμάνους ήταν πιο ήπιες, οι οποίες περιορίστηκαν στην απέλαση τους φοβούμενος ο Πορτογάλος βασιλιάς πιθανά αντίπεινα από τα αραβικά κράτη της Βόρειας Αφρικής. Το 2015 εκατοντάδες Τουρκοεβραίοι κατάφεραν να αποδείξουν ότι κατάγονταν από τους Εβραίους της Πορτογαλίας που εκδιώχθηκαν το 1497 και έτσι απέκτησαν την πορτογαλική ηθαγένεια.